τώρα στην άλλη άκρη της Λυκβής Ζαμής, όπου έχουμε τον πρόεδρο της ΖΙΤΑ Ομοσπονδίας Θεσσαλίας και Σποράδων, τον κύριο Μπαλατσό Ευαγγέλη, τον οποίο τον καλησπέριζουμε. Πρόεδρε, καλησπέρα, καλώς ήρθες στο γραφείο μας. Κουράγιο, δύναμη, τι άλλο να ευχηθούμε, και να είσαι γερός. Καλησπέρα, Ανδρέα μου. Τι να πούμε, όπως το είπες, κουράγιο, δύναμη και σε μένα και σε όλους εδώ στον κάμπο της Θεσσαλίας, γιατί πραγματικά αυτό που συνέβη, δεν ξέρω, πρωτόγνωρο ήταν, λέω, αλλά ενδεχομένως να μην έχει και εικόνα το τι έχει γίνει ακριβώς μέσα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το πώς το μέγεθος της ζημιάς που έχει γίνει. Έχουμε πάρει μια μικρή ιδέα. Η αλήθεια είναι ότι οι εικόνες που μας στέλνουν είναι τρομακτικές. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι έχουν χαθεί χωριά, βλέπουμε μόνο κάποιες σκεπές, αλλά το τρομακτικό είναι οι εικόνες που έρχονται από τα κέντρα του Βόλου και της Λάρισας, από τις πόλεις, με τους τόνους νερού και λάσπη που έχουν κατακλείσει ακόμα και το κέντρο της πόλης, των πόλεων. Στη Λάρισα που ζω εγώ, όπως γνωρίζεις, Ανδρέα μου, στο σπίτι που μένω, είναι στη συνοικία που λένε στον Άγιο Θωμά, έχει αυτή τη στιγμή ακόμη 2 μέτρα νερό, με μια απέραντη λίμνη. Δουλεύουν εκεί οι υπηρεσίες, τέλος πάντων το Δήμο και φέραν και άλλες ενισχύσεις τώρα για να διώξουν το νερό αυτό, αλλά δεν βλέπω μετά από μια εβδομάδα να μπούμε μέσα. Αλλά πραγματικά αυτό που ζήσαμε και αυτό που ζήσαν ειδικότερα στη Μαγνησία, Φάσαλα, Παλαμά, Καρδίτσα, Τρίκαλα, Φαρκαδόνα, είναι το κάτι άλλο. Δηλαδή είναι τρομακτικό, όπως το είπες, και ίσως και περισσότερο. Τώρα ο καιρός πώς είναι, σταμάτησε να βρέχει, έχει σταματήσει να βρέχει? Όχι, εδώ δεν βρέχει, έχει σταματήσει από μέρες τώρα, είναι πάρα πολύ καλός και αυτό είναι, εντάξει, βοηθάει κατά κάποιο τρόπο, αλλά είναι τόσο πολλά ο όγκος των νερών, οι οποίες δεν μπορούν να αποχαιρετηθούν οπουδήποτε. Δηλαδή, ανοίξαν τώρα το φράγμα της γειτόνισης, έφυγε ξανά πάλι στον κάμπο της Κάρλας, τη γνωστή κάλα που έχουμε, ξαναεπανήλθε η κάλα περισσότερο που ήταν παλιά, εδώ και 30 χρόνια, 40 που την είχαν αποξηράνει. Τι να σου πω, είναι τρομακτικό, δηλαδή, άλλο πράγμα. Ο αγροτικός τομέας έχει πεθάνει στη Θεσσαλία, η καρδιά του Θεσσαλικού κάμπου, οι αγρότες, ο πρωτογενής τομέας, ο οποίος ήταν ας το πω για όλη την Ελλάδα, γιατί από εδώ τροφοδοτούνταν, έτσι. Θα έχει επιπτώσεις γενικότερα και στην κοινωνία. Οπότε αντιλαμβάνεσαι τα προβλήματα. Αλλά δεν είναι αυτό. Το σήμερα είναι αυτό, αλλά το αύριο τι θα είναι. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα πραγματικά για το αύριο. Πώς θα αντιμετωπίσουν οι αγρότες ειδικότερα, γιατί είναι μια περιοχή κατεξοχήν αγροτική, έτσι, πώς θα αντιμετωπίσουν το πρόβλημα για να μπει σε μια κανονικότητα, από ό,τι λένε και οι επιστήμονες, αλλά και εμείς και εγώ στο επάγγελμα αγρότης είμαι, μετά από μια πενταετία θα μπει σε μια κανονικότητα. Δεν είναι η πλημμύρα που έχει, αυτά που έχει φέρει, έχει χαλάσει τα πάντα δηλαδή, έχουν αλλοιωθεί τα πάντα, δεν μπορούν να μπουν αυτά τα χτήματα και του χρόνου να σπαθούν. Δεν μιλάμε για τη φετινή καλλιέργεια, η οποία έχει καταστραφεί όλος καιρός, ναι, αλλά και του χρόνου και του παραχρόνου πώς θα μπει σε μια κανονικότητα. Είναι απελπισμένοι. Όταν λέω απελπισμένοι, δεν μπορείς να καταλάβεις το τι νιώθουν αυτοί οι άνθρωποι. Το βλέπουμε στις ομιλίες τους, το βλέπουμε στα βλέμματά τους, βλέπουμε την απόγνωση. Πραγματικά είναι οι παρακτικές εικόνες από τις μεγάλες μονάδες τις κτηνοτροφικές με τα χιλιάδες ζώα που είναι νεκρά, και μας βλέπουμε ότι θα υπάρχει και πρόβλημα υγειονομικό. Τώρα εμείς θέλουμε να σας ρωτήσουμε αν υπάρχει βοήθεια και αν υπάρχει κάποιος τρόπος μέσω των κυνηγητικών συλλόγων, των οργανώσεων, γιατί από όλη την Ελλάδα θέλουν να βοηθήσουν. Υπάρχει κάποιος συντονισμός από την Ομοσπονδία μας, από τους κυνηγούς, από τους κυνηγούς συλλόγους, ώστε να σας φέρουμε, να σας στείλουμε βοήθεια? Τι είναι αυτό που χρειάζεστε περισσότερο? Άκουσε με, ναι, πέρα από τα προβλήματα που είπαμε και τα γνωρίζετε και εσείς μέσα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, πραγματικά με συγκίνησε η προσπάθεια όλων. Εγώ ως πρόεδρος της Ομοσπονδίας Θεσσαλίας, επειδή είμαστε αποκλεισμένοι η Λάρισα, δεν έχουμε επικοινωνία με Θεσσαλονίκη, δεν έχουμε προς την Ελασσόνα επάνω Γρεβενά, δεν έχουμε επικοινωνία προς Τρίκαλα, και ήταν δύσκολο στην αφορά να βρούμε, και από Αθήνα δεν είχαμε επικοινωνία μέχρι πρόσφατα, σήμερα μπήκαμε σε επικοινωνία, να βρούμε ειδικότερα θέλω νερό, για πόσιμο νερό. Ναι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, γιατί έχουν καταστραφεί όλες οι γεωτρήσεις, δεν έχουν νερό να πιούν, ένα μπουκαλάκι νερό.
μίλησα και με τον πρόεδρο σας της Μακεδονίας και Θράκης, τον Θεόφιλο τον Ηλιόπουλο, ναι. και τον ευχαριστώ πραγματικά για την προσπάθεια και αυτός που κάνει για να βρει και αυτός φορτηγά να στείλει κάτω, όπως επίσης και με την Κυνηγητική Συνομοσπονδία Ελλάδος και με όλους τους προέδρους των Ομοσπονδιών. Ναι. Γίνεται μια προσπάθεια ολοκληρωτική από όλους μας, αλλά οι τοπικοί σύλλογοι έχουν κάνει τεράστιο έργο, Ανδρέα μου, τεράστιο έργο. Βλέπω, να σας πω μόνο τώρα. Πριν λίγο μίλαγα με τον αντιπρόεδρο του Συλλόγου Καρδίσης, ο οποίος με τις βάρκες, είχαν 15 βάρκες, έχουν σώσει κόσμο. Τους βγάζανε μέσα από τα σπίτια, δουλειά, πολλοί. Οι κυνηγοί ρηχτήκαν στη μάχη, όπως είμαστε πάντα μπροστάρδες και τώρα. Τα πέτα αυτό να φανεί, πραγματικά κάνανε δουλειά. Πολλοί ήταν μπροστά και από τον κρατικό μηχανισμό που λένε ότι εκεί στερήσαν στον κρατικό μηχανισμό. Τις πρώτες μέρες ήταν αδρανίστα ο κρατικός μηχανισμός. Ίσως ενδεχομένως να μην περιμέναν τα φαινόμενα αυτά. Αλλά και οι κυνηγοί μπροστά. Τώρα τι γίνεται στην προκειμένη περίπτωση. Όσον αφορά για νερά, και μου ζητήσαν και στο παράδειγμα στα Φάσσαλα, γιατί δεν υπάρχουν και στα σούπερ μάρκετ εμάς. Ναι, ναι, ναι. Χλωρίνες, μου ζητήσαν χλωρίνες, κουβίστε για να... Δεν έχουν τίποτα. Εξασφάλισα αυτή τη στιγμή, πριν λίγο εξασφάλισα δύο φορτηγά, να μου στείλουν από πάνω από Ήπειρο, δύο νταλίχες, όπως επίσης και από μου τηλεφώνησε και ο Σταθόπουλος στον οίκος της Συνομοσπονδίας, ο αντιπρόεδρος, βρήκε μια νταλίχα και αυτός, τρεις νταλίχες, και ακόμα μια θα μορφθεί μετά την Παρασκευή, γιατί μου υποσχεθήκαν Τετάρτη θα είναι εδώ. Ευελπιστώ ότι θα είναι και θα μοιράσουμε στην Φαρκαδόνα, Τρίκαλα, Φάσαλα, όπου υπάρχει καρδίτσα, όπου υπάρχει πρόβλημα, να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε, έστω και εμείς να συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε όλοι μας. Και αυτό ειλικρινά με συγκίνησε που με πήραν όλοι τηλέφωνο. Πρώτα-πρώτα με πήρε η Συνομοσπονδία και ο πρόεδρος του Συμβούλου, αλλά με πήραν και όλοι οι πρόεδροι των Ομοσπονδιών. Ναι. Κάνε ό,τι νομίζεις και εμείς είμαστε δίπλα σου και οικονομικά να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Είναι σημαντικό πραγματικά, γιατί κάνουμε μεγάλη προσπάθεια, Ανδρέα μου, μεγάλο αγώνα. Να βλέπουμε ότι είστε όλοι δίπλα και ότι βρεθήκανε, ενωθήκαμε και υποστηρίζουμε όλους εσάς. Και εμείς το νιώσαμε αυτό με τις φωτιές. Όλοι πέραν τηλέφωνο από όλη την Ελλάδα να μας βοηθήσουν. Μπράβο. Και ήταν φοβερή συμπαράσταση. Και φαίνεται ότι οι Έλληνες έχουμε αυτό το μέταλλο της αλληλοβοήθειας. Ο ένας να στηρίζει τον άλλον για το καλύτερο. Τώρα για κυνήγι να μην μιλήσουμε, δεν υπάρχει λόγος να μιλήσουμε. Φαντάζομαι ότι δεν ασχολείται κανένας. Για κυνήγι, μόνο να σου πω τώρα ότι δεν σκεφτόμαστε, και εγώ είμαι λαγοκυνηγός από την ξέρω, Ανδρέα μου. Ξεκινάει την άλλη εβδομάδα. Ναι. Δεν σκεφτόμαστε για κυνήγι, όλοι μας είμαστε έτσι στεναχωρημένοι. Πρώτον, είμαστε όχι στεναχωρημένοι. Να σου το πω έτσι απλά, έχουμε όλοι μας ψυχολογικά προβλήματα. Χρειάζεται και αυτό. Ναι, πραγματικά. Χάσαμε τη χαρά μας. Ναι. Δεν μπορούμε να. Όπως έγινε με το θέμα του κορονοϊού και είχαν στήσει μονάδες που μπορούσαν να πάνε για ψυχολογική στήριξη, και τώρα αυτό χρειάζεται. Και μάλιστα το συζήτησα με γιατρούς, γιατί και ο διευθυντής του Πανεπιστημιακού αλλά και το παλιό νοσοκομείο και ο γιος μου είναι γιατρός, ναι. να κάνουμε κάτι, να στήσουμε μονάδες για ψυχολογική στήριξη στον κόσμο. Ναι. Είναι μεγάλο πράγμα αυτό. Δηλαδή δεν μάλιστα. είναι το σήμερα, είναι το αύριο πως θα αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Μάλιστα. Είναι και το η οικονομική στήριξη που χρειάζεται και η βοήθεια, αλλά ευτυχώς ο Έλληνας στα δύσκολα είμαστε ενωμένοι και αυτή τη στιγμή δείξαμε ότι είμαστε ενωμένοι. Εκτός από κάποιες φωνές έτσι περίεργες και παράξενες που πραγματικά με στεναχωρεί, που να βλέπω αυτό το δημοσίευσεις ο ένας με τον άλλο να γίνεται, να βγάζουν τα μάτια. Δεν είναι έτσι. Κάποτε πρέπει να μάθουμε, Ανδρέα μου, ένα μήνυμα θέλω να στείλω. Να είμαστε πολίτες όχι των κομμάτων, ανεξαρτήτου χώρου. Να είμαστε πολίτες του κράτους. Εκεί θα μπορέσουμε να διορθωθούμε και εμείς και το κράτος μαζί. Μάλιστα. Γιατί και το κράτος έχει μεγάλη ευθύνη σε όλα αυτά. Εννοείται. Πρόεδρε, να σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχηθώ καλή δύναμη. Είμαστε σε συνεχή επικοινωνία όλοι. Όπως είπες και οι Ομοσπονδίες και εδώ η Μακεδονία Θράκη και η Κινητική Συλλογή. Εννοείται ότι θα συντονιστούμε και θα συνδράμουμε με κάθε τρόπο. Θα μιλήσουμε. Εύχομαι καλό κουράγιο σε όλα τα μέλη και σε εσένα προσωπικά. Και εύχομαι γρήγορα να ετοιμάσουμε από υπό άλλες συνθήκες και πραγματικά να χαμογελάσουμε και έστω να ανταλλάξουμε κουβέντες από καρδιάς όπως κάνουμε πάντα. Καλή δύναμη, ευχαριστώ. Καλό κουράγιο και καλή εβδομάδα, Πρόεδρε. Ευχαριστώ, Ανδρέα μου, και να σας συγχαρώ για τη δουλειά την οποία κάνετε. Είναι σημαντική. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή συνέχεια. Καλό βράδυ, να είστε καλά.